Πάλι το κουντουκουντουκ και βγήκε. Θα μας τρελάνετε με το σκορ. Αποφασίστε τελικά. Μία το βάζουνε, μία το βγάζουν. Εμείς το τραβήξαμε άλλο σκορ, άλλο θα. Πάλι το ξανακατεβάζανε. Τι θα γίνει, θα πέσουνε. Βάλτε τα 24. Να έρθουνε με τρεό. Δεν ξέρει, είναι σαν την, πώς τη λένε, την Ανίτα Πάνιο που δεν ξέρει να κάνει την πρόσθεση εκεί πέρα. Έλα, τα χάσαμε. Αλλά για καλό και για κακό πάλι και είναι καλά. Μπράβο, μπράβο. Χωρίς φάουλ. Κότσου, θα απολυθείς. Τώρα τα κάνω. Τι λες. Ας έρχεται να σπάσει τα νεύρα. Κόψε τα νεύρα. Συνότανε. Σαν να πισάμε κεριά για τούρτα μιλάμε, έτσι νιώθω. Ξανά 15 χρονών, ξανά 13, ξανά 15. Δεζαβού. Έξω ήταν. Ένα rebound ρε κορίτσια να παίρνατε, ένα rebound πια. Τι είναι αυτό το πράγμα. Με τα πόδια να πάτε σπίτι. Άμυνα, κάντε και λίγο άμυνα. Ξέρω εγώ. Εσύ έβγαλε την παράδοση. Τι ήταν αυτό τώρα? Αλλαγή παρακαλώ. Μπαίνει το νούμερο 7 και μπαίνει το νούμερο 5. Είναι και οι σκάλες εκεί. Που ανέβαινα και τράβαγα κάμερα. Δεν θυμάστε κάποιες άλλες φορές. Είναι χειρότερο από τη βάση, Δεν πέσαμε καλά το pick and roll. Οι άλλοι. Πάμε. Σέρα, πήγαινε μπροστά η ομάδα. Δείχτης. Στήστε.
Πάμε από το κάου. Ποιος της τα άμαθε αυτά τα φάουλ? Αν δεν μπορεί θα μ' αρέσει πολύ. Ποιος της τα άμαθε? Ποιος της τα άμαθε? Του κερατά δεν μπορεί. Δεν έχει διαβάσει, πάρτε τα λεπτά. Κανόνισε να τα βάλεις καλά γιατί θα φιλοξενήσουμε. Δεν σε πάρει μπαμπάς λέει σπίτι σήμερα. Δεν πιστεύω να σε μάθω. Μην τον αγχώνεσαι. Την άλλη, η άλλη. Θα σου πω κάτι, αγχώνεται μετά. Δεν νομίζω να ακούω. Ναι, αν αρχίζει η διαφορά μας και μεγαλώνει. Το είπε. Τη μία βάζει. Το είπε. Δεν σε βλέπω να προπροτάσω. Τη μία το είπε, το ξέρει. Σπουδαγμένο το. Το βράδυ, λέω, όλο το βράδυ αυτά τις μάθαινε. Μπράβο! Άντε, κορίτσι μου, άντε. Παναγιώτη δεν ακούει. Άμυνα, φώναξε. Στέφανε, φώναξε και λίγο άμυνα, άμυνα. Μάτια. Να πεις, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε άμυνα χωρίς... Μπράβο τους, μπράβο και τις... Φώναζε κότσου γιατί θα κάνουν... Έλα ρε Χριστίνα, πού την είναι τώρα. Ξύλο, ξύλο, ξύλο. Είναι και δύο κουνακλάδες. Ναι και ο κύριος Σπύρος. Χειροκρότημα. Έλα ρε Σπύρο. Κανόνισε! Δεύτερο. Έλα εδώ να σε καθαρινήσω. Από την ώρα που μπήκε ο Σπύρος δεν έχουμε βάλει τίποτα, έτσι. Από την ώρα που μπήκες δεν έχουμε βάλει καλά, τι κανόνισε, στο στείλουμε. Γράψε εσύ, μην μιλάς. Έλα, φωνάξτε τον παπά να πάει στο Σπύρο. Πώς θα είναι μικρή? Και τώρα να σου πω, είχα Έχουμε καλά. Μπράβο ρε Λέκα. Ρε παιδιά, μπαίνει και βγαίνει δηλαδή. Μας αδίκησε ρουφιά. Και τόσο και εμάς μας αδίκησε και εμείς το πάμε από εκεί από εκεί μεριά. Η μικρούλα, εντάξει. Μπράβο ρε Μίκη. Μπράβο Μίκη. Εγώ που λες πλάκα την κόρη μου δεν είναι. Όχι, εμένα στιγμής τα έχει βάλει μικρή. Πάρ' το πόδι, παιδί μου, όμως σήκωσε και το πόδι ψηλά, η άλλη τραβά και το πόδι. Φαίνεται το πόδι. Φαίνεται, όχι. Σοβαρά μιλάτε. Απλά κατεβάζω την κάμερα. Άσου να βγει έξω. Δεν τραβάω καλά τελικά από εδώ ψηλά. Γιατί είναι γέρνη η κάμερα και κάνει κρατσαγρίπες συνέχεια. Διαφορά ρε κορίτσι, το ριμπάνω Δεν ξέρω. Τι περιμένετε το παίρνε? Έπρεπε να πάει η αντίπαλος δηλαδή. Μπράβο, πιάστε. Δεν πειράζει ρε Μίκη, δεν πειράζει Μίκη. αλλαγή. Το επόμενο λίγο πιο δυνατό Μίκη. Η γιαγιά φταίει που φτιάχνει φασολάκια κάθε Τετάρτη. Μας έχει... Τετάρτες τα παιδιά θα τρώνε φασανό. Μα κάτι καλύτερο θα έπρεπε. Φασανό.
λίγο αγόρι μου, πιες λίγο. Αυτό δεν είναι φάουλ. Δεν σφυρίξει τίποτα, δεν σφυρίξει τίποτα. Σταματήστε καλέ. Δεν είναι ο τελευταίος. Αυτός εδώ πέρα νομίζω ότι είναι σε άλλο γύρο. Δεν βλέπει, απλά ακούστηκε εδώ πέρα. Ηχητικός τύπος αυτό. Μέσα. Σε ποιον φώναξε αυτή? Σε παιδί. Μετούσα! Ωπ, έφαγε μία Τζέννη. Πάσα. Άσε. Θα δούμε τι θα δώσει, μπράβο. Ρε παιδιά, αποφασίστε. Πηγαίνω την κάμερα πέρα, δεν ξέρω που πάει μπάλα. Ζαλιστικά. Όχι κύριε. Παπαγιά, μάζεψε τα πόδια σου και σπουδάς. Τι σπουδάς, παιδί μου? Το ξέρω. Έλα. Όχι ρε, εσύ είναι πολύ χαλαρή. Πολύ χαλαρή ήταν αυτή. Τι να προλάβει, αφού δεν τρέχει. Να παίξουν κι άλλοι. Έλα. Μπράβο, Μυρτώ, μπράβο. Πω, κοίτα καπνός. Πυρκαγιά στο γήπεδο. Καπνογόνα. Ο Ρουβάς θα βγει. Κάτσε να βλέπω εγώ μόνο. Το καλό είναι μέσα. Και μοίρασε στα δύο. Δεν μ' αρέσει η βανίλια. Έχει κι άλλη μυρουδιά ο κύριος. Καραμέλα. Καραμέλα βανίλια είναι. Καραμέλα, ναι. Είναι ανάμεικτο. Θα βάλω το παστίτσο τώρα. Μπράβο. Κάνε, βάλε κανένα γυρόπιτο. Μπράβο, Ζενάκη. Έδωσε το χάνης από στο 10. Τι έπαθε, έριξε τα μάτια της. Να το.
Όχι, όχι. Δεν τελείωσε ακόμα, έχει κι άλλο μήχρονο. Όλα κηλικία για να φάμε. Γιατί φεύγετε ρε παιδιά, κηλικείο, το γήπεδο να είναι κλειστό τώρα. Έχουμε στο γήπεδο το μεγάλο, έχει εκεί, αλλά δεν ξέρω. Καλά, Σουβλάκια δεν...